Καλημέρα Μαρία. Καλημέρα. Λοιπόν, είμαστε στο Καραβάκι και πηγαίνουμε νούσα 50. Ναι, είμαι πολύ ενθουσιασμένη. Είναι 7 η ώρα το πρωί, ξυπνήσαμε στις 5.30, 6 ώρα πήραμε το μηχανάκι, κάναμε μία ώρα να φτάσουμε μέχρι εδώ, είναι 30 χιλιόμετρα περίπου, και τώρα αναχώρησε το γρήγορο, το ferry boat, το καραβάκι αυτό, και πηγαίνουμε ενός αφενίδα για να νοικιάσουμε ένα μηχανάκι να πάμε στις απίστευτες παραλίες. Έχω και μουσική, ε! Ναι. Βαράει. Είναι εξελιγμένη, δεν νομίζω. Φύγαμε. Σε λίγο θα γίνει η αποκάλυψη της παραλίας για αυτή που κάναμε τόσο δρόμο να έρθουμε να τη βρούμε. Πάμε να τη δούμε, είναι μαγευτική. Το καλύτερο πράγμα που κάναμε ήταν ξυπνήσαμε πάρα πολύ νωρίς, πήραμε το καραβάκι πολύ νωρίς, ήρθαμε πολύ νωρίς και δεν ήταν σχεδόν κανένας εκεί πέρα. Τώρα επόμενος προορισμός για να προλάβουμε κιόλας για να τσιμπήσουμε κάτι μετά να φάμε είναι The Broken Beach, νομίζω λέγεται. Πρέπει να είναι The Broken Beach. Είναι η σπασμένη παραλία. Δεν ξέρω γιατί είναι σπασμένη, αλλά θα πάμε να το μάθουμε σε λίγο. Φύγαμε. Από το σεισμό. Έσπασε παραλία από το σεισμό. Γίνονται και αυτά. Λοιπόν, φύγαμε, φιλιά πολλά. Ευτυχώς που δεν έχει πολύ κόσμο, έτσι. Είμαστε πάρα πολύ τυχεροί. Που είναι γεμάτο. Από παντού έρχονται, δες. Σαν τα μυρμήγκια είναι. Και αν έρθετε αργά όπως κάναμε εμείς, θα πρέπει να περιμένετε στην ουρά για να βγείτε μια φωτογραφία από τα πιο όμορφα σποτ που έχει γύρω γύρω από την σπασμένη παραλία. Βέβαια υπάρχουν και άλλα. Ναι, έχει και εδώ πέρα, έχει παντού. Είναι όμορφα ρε παιδί μου γενικά. Αλλά έχει πάρα πολύ κόσμο. Αλλά είναι όμορφα. Εγώ έχω πάρει καλύτερο συνδυασμό πάντως. Τι τρως? Chicken rice με αυγό. Και τι χυμό έχεις? Είχες βασικά. Είχα μάγκο. Η εμπειρία είναι ξεχωριστή, είναι μοναδική, είναι πάρα πολύ όμορφη. Βρισκόμαστε ακόμα εδώ στο Broken Beach.
στη Broken Beach τέλος πάντων. Μόλις τσιμπήσαμε κάτι, εδώ πέρα σε ένα βαρούγκ, ακριβώς δίπλα στη θάλασσα. Ήπιαμε ένα ωραίο φρέσκο νεαρό, ήταν κάτω από 18 χρόνων από όσο καρύδα. Το παιδί, καρύδα. Και φρέσκο χυμό μάγκο. Και ένα φρέσκο χυμό μάγκο, γιατί είμαστε εξουθενωμένοι. Ήταν μεγάλο ταξίδι, έχουμε ξυπνήσει πάρα πολύ νωρίς. 5.30 ώρα. Από τις 5.30 ώρα. Και η οδήγηση κάνει περισσότερο, πιο δύσκολο το όλο κομμάτι εδώ πέρα. Και η ζέστη. Και η ζέστη ταυτόχρονα. Εντάξει, έχει λίγο αεράκι τώρα, είναι πιο ωραία. Έχει δροσίσει λίγο, η αλήθεια είναι. Έχουμε έχει και μουσικούλα. Έχει σπάσει και λίγο ο κόσμος, ο τουρισμός. Λοιπόν, αλλά το θέμα της οδήγησης με το μηχανάκι εδώ στην Ούσα Πενίδα είναι πολύ δύσκολο. Είναι πάρα πολύ δύσκολο. Αν κάποιος έχει εμπειρία με μηχανάκια και μπορεί να οδηγήσει σε τέτοιες συνθήκες, να το κάνει. Καλώς. Αν όχι, δεν έχει εμπειρία, καλύτερα να πάρει κάτι οργανωμένο και να τελειώνει η υπόθεση. Ναι. Είναι πολύ καλύτερα. Να μην σκοτωθείς κιόλας. Ναι, είναι κατσικόδρομο στην κυριολεξία. Είναι κατσικόδρομο αυτό. Λοιπόν, αυτά είναι τα νέα μας από εδώ, από την Broken Beach, στην Ούσα Πενίδα, στο νησάκι αυτό που βρίσκεται δίπλα από τον Μπαλί. Είναι όλο πανέμορφο το σκηνικό που αξίζει. Έχουμε ζήσει εδώ πέρα. Αξίζει την ταλαιπωρία, η αλήθεια είναι. Μας άρεσε πάρα πολύ και σε λίγο ξεκινάμε για να φύγουμε. Είναι 20 χιλιόμετρα το λιμάνι από εδώ και χρειαζόμαστε 1 ώρα και 1 τέταρτο. Και το μαρτύριο ξεκινάει. Καλώς ήρθατε στο τρενάκι του τρόμου. Ευχόμαστε να περάσετε ένα τρομακτικό ταξίδι. Γεια σας και πάλι, θα θέλαμε να σας ρωτήσουμε σε ποιο ναό βρίσκεστε. Βρισκόμαστε στο Ντενάου. Βρισκόμαστε στο Ντενάου Μπερατάν Μπεντούγκ. Μπεντουγκούλ. Κάτσε λίγο. Εντάξει, μετά από πολλές προσπάθειες ίσως το πει σωστά. Εντάξει, δεν είναι εύκολη ονομασία, δεν μπορούσα να το πει, ξέρω εγώ, ο ναός του Μίτσου. Δεν είναι Ντενάου, είναι Ντανάου. Ντανάου. Μπεντουγκούλ. Βρισκόμαστε στο ναό Ντανάο Μπαραντάν Βεντουκούλ. Εντάξει, δεν κοροϊδεύουμε τίποτα θρησκευτικό, έτσι. Είναι ένας πανέμορφος ναός, ο οποίος είναι Ινδουιστικός, όπως οι περισσότεροι εδώ στο Μπαλί, γιατί είναι κατά 90% νομίζω Ινδουιστές. Απλά έχει δύσκολο όνομα. Απλά έχει πολύ δύσκολο όνομα, όπως και τα υπόλοιπα ονόματα είναι πάρα πολύ δύσκολα. Βρισκόμαστε στο ναό Ντανάο Μπερατάν Μπεντουγκούλ.
κάτσουμε λίγο ακόμα να κάνουμε ένα ωραίο timelapse από το... από το ναό και μετά θα φύγουμε, θα πάμε να τσιμπήσουμε κάτι και θα πάμε στο ναό, στο... sorry, θα πάμε στο... πού είναι να πάμε, στον καταράκτη. Ναι, θα πάμε στον καταράκτη Λούκι, κάπως έτσι λέγεται. Ελπίζω να μην έχει τόσο κόσμο εκεί πέρα όσο έχει εδώ. Ελπίζω να είμαστε μόνοι μας. Μόνοι μας, στον καταράκτη, εμείς οι δύο. Ελπίζω να μην βρέξει βασικά, γιατί έχουν μαζευτεί τα συννεφάκια. Αν και δεν νομίζω, αλλά εντάξει. Μ' αρέσει το vibe που έχει αυτός ο ναός. Είναι πανέμορφος, είναι μέσα στη λίμνη, στην οποία ξέχασα να πω ότι βρισκόμαστε σε υψόμετρο, αν δεν κάνω λάθος, πάνω από 1000 μέτρα, έτσι. Είναι σαν να είναι στο κρατήρα από ένα ηφαίστειο αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, και έχουν φτιάξει το ναό εκεί μέσα. Πάρα πολύ καλό, πάρα πολύ όμορφο. Βέβαια, αν δεν είχε και τόσο κόσμο, θα ήταν ακόμη καλύτερα. Αλλά μου πεις σε ποια τουριστικά μέρη δεν έχει κόσμο, παντού έχει. Φιλάκια, τα λέμε. Στο καταράκτη, Μαρία. Λέκε. Μαρία λέκε, λέγει το καταράκτης. Όχι, σκέτο λέκε. Σκέτο λέκε, χωρίς τη Μαρία. Αλλά η Μαρία έρχεται μαζί μας. Γιατί η Μαρία ακολουθεί παντού. Είναι μέσα στη ζούγκλα, όπως και οι περισσότεροι καταράκτες, να πούμε την αλήθεια. Είναι πάρα πολύ όμορφα. Βλάστηση τρελή. Λοιπόν, αυτός ο καταράκτης δεν είναι τόσο δημοφιλής. Πληρώσαμε είσοδο, αν δεν κάνω λάθος, πόσο πληρώσαμε? 30.000 ο καθένας, δηλαδή 2 ευρώ. Και το καλό εδώ είναι ότι ο καταράκτης αυτός δεν είναι τόσο δημοφιλής όσο είναι όλοι οι υπόλοιποι. Και πιστεύω ότι δεν θα έχει και πολύ κόσμο. Δηλαδή βλέπω ένα ζευγάρι περπατάει εκεί, μια Μαρία έρχεται από πίσω μου. Αυτά, δεν έχει πάρα πολύ κόσμο. Ελπίζω να το απολαύσουμε. Για να πάμε να δούμε. Σαν να ακούγεται λίγο ο καταράκτης. Πώς καταλαβαίνεις, τι είναι αυτό, check-in? Κάνουμε και check-in. Πώς καταλαβαίνεις, λέω, ότι φτάνεις στον καταράκτη? Όταν τον βλέπεις. Τον ακούς. Και μόλις τον είδα. Δεν θα σας το δείξω. Θα το κρατήσω για μένα. Για πάμε να τον δούμε. Το καλύτερο πράγμα. Να μην πέσεις, ε. Είναι επικίνδυνα τα πράγματα. Καλά, ούτε εδώ θα πετάξουμε drone, έτσι. Εδώ δεν πετάει τίποτα. Ένα απίστευτο. Μπήκα μέσα, αλλά είναι παγωμένο. Παγωμένο το ειλικρινά. Άμα έρθετε να βάλετε καμιά στολή, κάτι. Θα έμπαινα, αλλά πληροφορήθηκα από πρώτο χέρι ότι το νερό είναι πάρα πολύ κρύο. Όχι ότι κολλάω, απλά τώρα δεν θέλω να βρεχτώ. Δεν είναι τίποτα. Επειδή οδηγάω και το μηχανάκι μετά, έτσι. Έτσι δεν είναι? Ναι, ελπίζω να μην πέσουν τα παιδιά, γιατί γλιστράει πάρα πολύ. Αυτός ο καταράκτης είναι ο πιο όμορφος που έχω δει. Πραγματικά είναι πάρα πολύ όμορφος.
Και τον κάνει ακόμη πιο όμορφο το ότι δεν έχει κόσμο. Δεν έχει κόσμο. Είμαστε μόνοι μας, εμείς και τα παιδιά από πίσω. Γλιστράει πάρα πολύ. Πάρα πολύ κρύο το νερό, αλλά έχει τόση ομορφιά. Μαρία. Πολύ όμορφο. Προτείνω. Ο Ταρζάν κυκλεί. Ο Ταρζάν θα έρθει σε λίγο, δεν είναι. Λείπει, πήγε να φέρει μπανάνες για μεσημεριανό. Πάντως άξιζε η όλη κάθοδος. Τώρα πρέπει να ανέβουμε κιόλας προς τα πάνω. Δεν είναι μόνο να κατέβεις, είναι και να ανέβεις. Πάντως όντως άξιζε. Θα είναι πάρα πολύ ωραίος καταράκτης. Τώρα θα πρέπει να ανέβουμε όλα αυτά τα σκαλοπάτια προς τα πάνω για να πάμε στο πάρκι να πάρουμε το μηχανάκι. Και πεινάω κιόλας. Πάμε να ανέβουμε. Κάπου εδώ λοιπόν τελειώνει ακόμα ένα επεισόδιο μας. Μετά από μια γεμάτη μέρα, με τόσα πολλά πράγματα που είδαμε, γευτήκαμε, μυρίσαμε, αυτό που μας έκανε μεγαλύτερη εντύπωση δεν ήταν τα καταπράσινα τοπία, οι όμορφες παραλίες. Αυτό που μας έκανε μεγαλύτερη εντύπωση ήταν οι άνθρωποι. Το ότι δηλαδή με λιγότερα πράγματα μπορείς να είσαι περισσότερο ευτυχισμένος. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, ευχαριστούμε ακόμη μια φορά και ελπίζουμε να είστε όλοι καλά.